Κύριε Σπυρόπουλε, στην αρχή του έτους ένα πολύ ευχάριστο νέο που χρόνια το περιμέναμε. Είναι την Περιφερειακή Ενότητα Σερών και έχει να κάνει με οδικά δίκτυα. Είναι ένα σπουδαίο και μεγάλο έργο που αφορά την οδική ασφάλεια αλλά και τη δυνατότητα να φύγουμε προς τα έξω με ασφάλεια. Και συγκεκριμένα αναφέρομαι σύμφωνα με την μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων το έργο σύνδεσης της Νιγρήτας με την Εθνική Οδό. Θα δημιουργήσει μια πολύ σημαντική κυκλοφοριακή δίωδο της Περιφερειακής Ενότητας Σερών προς τη Θεσσαλονίκη, διαμέσου του Βερτίσκου και στη συνέχεια από το μεγάλο τμήμα όλο αυτό θα καταλήξει στην Βυσαλτέα Νιγρήτα. Εκείνο που έχει συγκεκριμένα, όπως έχουν ανακοινώσει, γιατί αυτό το έργο θα κατασκευαστεί πλήρως από την Εγκρατεία ΑΕ, είναι ότι η μείωση συγκεκριμένα της απόστασης σύνδεσης της Νιγρήτας με τη Θεσσαλονίκη περίπου 20% και θα είναι συντομότερη κατά 15 χιλιόμετρα. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Και όλος ο χρόνος της διαδρομής στο συγκεκριμένο και ανάλογο χρόνο. Η μείωση της απόστασης σύνδεσης Νιγρήτας με το λεκανοπέδιο του Σοχού κατά 47%, δηλαδή στο μισό, από 34 χιλιόμετρα σε 16, δηλαδή έρχονται δίπλα-δίπλα πλέον, και αναβάθμιση όλης της λειτουργικότητας και της παρεχόμενης οδικής ασφάλειας της σύνδεσης. Είναι ένα έργο που από πολύ καιρό το περιμένουμε, προχωράει. Εύχομαι πολύ γρήγορα να ξεκινήσει και να αποδοθεί στους πολίτες, γιατί όπως καταλαβαίνετε, μετά την, το άλλο που είναι πιο όριμο, τη σύνδεση της Δράμας με την Αμφίπολη, ένας άλλος οδικός άξονας, ο οποίος θα δώσει ακριβώς την ίδια προώθηση, και με βάση το ότι γίνεται αυτό το κομμάτι και βρίσκουμε πλέον διέξοδο στην Εγνατία Οδό και στην Εθνική Οδό με ασφάλεια και μπορούμε πλέον να εξυπηρετήσουμε την Ιγρήτα προς τη Θεσσαλονίκη και όχι μόνο, και προς τη θάλασσα. Καταλαβαίνετε ότι ανοίγει η δίωδος. Σε σχέση με το έργο της κατασκευής της γέφυρας της Μαυροθάλασσας, καταλαβαίνετε ότι αυτά όλα περίπου πηγαίνουν μαζί. Θα έχουν διαφορά 1, 2, 3 χρόνια. Οπότε, όταν θα συνδεθούν αυτοί οι δύο κάθετοι μαζί με τη γέφυρα της Μαυροθάλασσας, καταλαβαίνετε πλέον ότι όλη αυτή η περιοχή, εκεί που ήταν πάρα πολύ δύσκολο κάποιος να χρησιμοποιήσει τους άξονες, θα γίνουν οι πιο λειτουργικοί.